φάτες και σκάσε. Αυτό είναι. Σίγουρα. Εντάξει, θα κατασκηνώσουμε. Γιατί φέγγει έτσι? Είναι φυσικός φωσφορισμός. Αυτό το φως δεν θα μ' αφήσει να κλείσω μάτι όλη νύχτα. Έτοιμο το φαγητό. Διαορετικό, σίζαρ σαλάτα, εσκαργό και αστακό μακαρονάδα. Αχ, ήθελα τα εσκαργό. Χάρισμά σου. Πάρε ένα φάσμα, Ηλάκο. Μπας και βάλεις κανένα κιλό. Ευχαριστώ, Κουκί. Είναι πιο λιπαρό σήμερα. Σ' αρέσει? Πάρε κι άλλο. Είσαι αδύνατος. Αν γυρίσεις πλάι και βγάλεις τη γλώσσα έξω, μοιάζεις με φερμουάρ. Φερόμαστε σκληρά στο παιδί. Μήπως πρέπει να το λυπηθούμε λίγο? Ναι, έχεις δίκιο. Hey, Μάιλο, θες να κάτσεις μαζί μας? Ναι. Μπορώ? Ναι, άραξε. Αυτό είναι σπουδαίο. Δηλαδή, ξέρετε, με τιμάτε που με προσκάλετε στη... Λέρα! Α, συγγνώμη. Δεν κρατιόμουνα. Hey, Μάιλο, δεν σταματάς το διάβασμα. Ναι, το έχεις διαβάσει άπειρες φορές. Το ξέρω, όμως δεν βγάζω νόημα. Δες, σε αυτό το κομμάτι ο βοσκός ανακαλύπτει κάτι. Το ονομάζει καρδιά της Ατλαντίδας. Ίσως είναι η πηγή ενέργειας που αναφέρουν οι θρύλοι. Αλλά μετά όμως κόβεται. Σαν να λείπει μια σελίδα. Μιγρέ, άραξε. Δεν παίρνουμε υπερορίες. Ξέρω, ξέρω. Μια φορά παρασύρωμαι. Αλλά, αυτό αρέσει όλους μας, έτσι. Δηλαδή ανακάλυψη, συνεργασία, περιπέτεια. Εκτός και αν εσείς ήρθατε για τα λεφτά. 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 Κι εγώ θα πω λεφτά. Καλά, μάλλον πήγαινα γυρεύοντας. Πονάς το σβέρκο? Ω, ναι, μάλλον θα το χτύπησα πέφτοντας το... Καλά. Ναι. Πού το έμαθες αυτό? Από Ινδιάνο μάγο. Πλάκα κάνεις. Με αυτούς μεγάλωσα. Ο πατέρας μου ήταν γιατρός. Εγκαταστάθηκε στο Κάνσας όταν γνώρισε τη μητέρα μου. Ψέμα. Όχι. Φοιτούσα στο πανεπιστήμιο και μου έκανε ιδιαίτερα το σιδερένιο σύννεφο. Πριν τελειώσω τη ιατρική, πήγα στρατό. Τη μια μελετούσα ανατομία στην αίθουσα και την άλλη έραβα τραυματίες στη μάχη του Σαν Χουάν. Κύριο Πιάτο! Δεν μπορώ. Ευχαριστώ, ανάδοση που το βάζει. Θα τα χαλάσει. Θα το φυλάξω αύριο μεθαύριο και βάλε. Αυτό όχι, αλλά θα χαλάσει το στομάχι μου. Εσύ δεν θα στήσει τη σκηνή σου? Την έστησα. Δεν ξέρω από τέτοια. Έχω να πάω κατασκήνωση από τότε που με πήγε ο παππούς μου. Δεν είχα γνωρίσει τον παππού σου. Πώς ήταν? Από πού να αρχίσω? Ήταν για μένα σαν πατέρας. Βλέπεις, οι γονείς μου πέθαναν όταν ήμουν παιδί και με ανέλαβε. Τι? Σκεφτόμουν. Όταν ήμουν 8 χρονών, περπατούσαμε σε ένα ποτάμι και είδα κάτι να λάμπει μέσα στο νερό. Ήταν ένα αληθινό βέλος. Ο παππούς έκανε λες και ανακάλυψα κανένα χαμένο πολιτισμό. Αργότερα, όταν μεγάλωσα, κατάλαβα ότι ήταν συμπιεσμένος χιστόλιθος με ψευδαργυρίτη που είχε κοπήσει ίσως και λες τρίγωνο. Τι χαριτωμένο! Όντρι, δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά πώς μια κοπέλα γίνεται αρχιμηχανικός μιας αποστολής εκατομμυρίων? Έγινε όταν ο μπαμπάς πήρε σύνταξη. Ξέρεις, το αστείο είναι πως ήθελε γιους, έτσι. Ένα για το μηχανουργείο και τον άλλο να γίνει πρωταθλητής πυγμαχίας. Όμως απέκτησε την αδελφή μου και εμένα. Ωραία. Και η αδερφή σου? Έγινε πυγμάχος και πάει για πρωτάθλημα τον άλλο μήνα. Τέλος πάντων, εγώ μαζεύω λεφτά για να ανοίξει ο μπαμπάς σε ένα άλλο μαγαζί. Ξεχάσατε τις πιτζαμούλες σας? Κοιμάμαι γυμνή. Φρόντισε να φορέσεις αυτά. Υπνοβατή. Όσο για μένα μ' αρέσει να ανατινάζω διάφορα. Έλα, Βίνι, πες την αλήθεια. Οι γονείς μου είχαν ανθοπωρείο. Θα πουλούσαμε γαρίφαλα, τριαντάφυλλα, κρινάκια, τα πάντα. Μια μέρα είχα φτιάξει 3.000 ανθοδέσμες για ένα χώρο. Ξέρεις, αυτές που δένουν στον καρπό. Και οι κοπέλες με ρωτούσαν το ένα, το άλλο, θα τριάξει με το φόρεμά μου. Ήταν εφιάλτης. Τέλος πάντων, στο διπλανό μαγαζί είχε διαρροή αερίου. Και μπουμ, πάει το μαγαζάκι. Εκτινάκτηκα το παράθυρο. Ήταν σαν σημάδι από το Θεό. Βρήκα τον εαυτό μου με τον μπουμ. Και ο Λέρας? Άκουσε με, μην τα ρωτάς. Όντρι, μην του πεις. Ούτε σε μένα έπρεπε να το πεις. Και σου λέω, μη ρωτάς.
Ρόζα. Βέγγι. Μαρία. Ω Θεέ μου! Φωτιά! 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 Θα τον σκοτώσω! Θα σπέσαι για ύπνο! Ρίξτε νερό στη φωτιά! Δεν γίνεται! Πάμε στις σπηλιές! Κουνηθείτε! Εμπρός! Εμπρός! Λοιπόν, ποιος δεν πέθανε. Μιλήστε μου. Τα φωτεινά μαμούνια μου τσίπησαν το πισινό. Κάποιος πρέπει να ρουφήξει το δηλητήριο. Μη σπρώχνεστε. Όντρι, ανάφερε μου ζημιές. Δεν είναι τόσο μεγάλες. Χάσαμε δύο φορτηγά. Αλλά ο εξκαφέας δουλεύει ακόμα. Ευτυχώς που έπεσε σε κάτι μαλακό. Είναι στάχτη. Βρισκόμαστε στη βασή κοιμωμένου ηφαιστείου. Συνεχίζει να ανεβαίνει. Ίσως μας βγάλει από εδώ μέσα. Ίσως όχι. Το μάγμα έχει πετρώσει στα έγκατα του ηφαιστείου και έφραξε την έξοδο. Τα ίδια παθαίνω κι εγώ άμα τρώω τουρσί. Όπα, για λέγε. Εννοείς δηλαδή ότι το ηφαίστειο θα εκραγεί ξαφνικά? Νο. Θα χρειαζόταν εκρηκτική δύναμη μεγάλης ισχύος. Να το κάνω αργότερα, ε? Αν ανατινάξουμε την κορυφή, μάλλον θα βγούμε στην επιφάνεια. Κύριε Θάτς, τι λέτε? Κύριε Θάτς? Θάτς! Του ποιού ευεχάβεται τώρα. Του γιατί με κουπερτούσε και... Α, του κονέζαν του που πετουάτε. Ότι του του αγκουέ, τι είπε μου αυτό. Του πετουένω αυτού σε κοντό. Κουάν? Παστορμά. Πανέμορφο. Μάιλο, σε παραδέχομαι. Τα κατάφερες. Το παίρνω πίσω. Να πάρει. Ποιοι είναι αυτοί οι τύποι? Πρέπει να είναι Ατλάντη. Πώς? Είναι αδύνατον. Αυτό το έχω δει στην Τακότα.
Μυρίζω το φόβο σου κοιτώντας, γι' αυτό σοπάστε. Ναι, σιγεντέμ, γεμπριν τέπενιο. Λεμπέσεν εκ ντουμ ντουβερεν τα. Λάτσουλ ντουμπεν εκ ντάπ. Σε σένα μιλάει, Μαλόλα. Λεμπέσεν εκ ντουμ ντουρεν τα. Λάτσουλ ντουμπεν εκ ντάπ. Λεμπ... εσέν εκ ντάπ ντουγουερεν τόπ. Λάτσουλ ντουμπεν εκ ντάπ. Πράω ήταν τα κακνακ μοκίνγιου και κλέκ τον μπεκάγρε κεκ. Καγ... ουέγενε... πριν. Κακουέγενε... γουέγενο σπρίντο σε σέσενεν... Εγώ σου μαμίκους βίατορ. Δίκες λιγουάμ Ρώμα, ε. Πάλε εγώ Φρανσέ. Oui, monsieur. Λίλου τη γλώσσα μου. Pardon, papazil. Voulez-vous... Ω, μου αρέσει. Ήταν καιρός να τις φάει. Κρίμα που δεν πρόλαβα εγώ. Πώς ξέρουν τόσες γλώσσες? Η γλώσσα τους πρέπει να είναι κράμα διαλέκτων, σαν το πύργο της Βαβέλ. Κύριε Θάτς, ίσως να μιλούν τη γλώσσα μας. Είμαστε εξερευνητές από τον έξω κόσμο. Είμαστε φίλοι. Περάστε, η Ατλαντίδα σας καλωσορίζει. Έλα, θα μιλήσει με τον πατέρα μου τώρα. Ομάδα Β, πηγαίνετε στο ηφαίστειο και σώστε ό,τι μπορείτε. Μάλιστα. Ραντεβού σε 24 ώρες. Κουνηθείτε, τον ακούσατε. Το γουστάω πολύ. Λατινικά και τα εμπλουτίσεις με λίγα σουμερικά και λίγα αρχαία ελληνικά, θα μπορέσεις τουλάχιστον να πλησιάσεις τη βασική γραμματική τους δομή. Κοίτα τον πώς κάνει. Σαν παιδί τα Χριστούγεννα. Κυβερνήτα, δεν έπρεπε να υπάρχουν άνθρωποι εδώ. Ας το αλλάξει όλο. Δεν αλλάζει τίποτα. Άρπατε, κύριε Χάρκορτ. Κοιτάνω ψενέτε μπανάτε πέκ. Μου καταμάρ, γούσιν νουπούν, πένλενεν κοιτάτο. Βουέλτενεμπ, γάμωσε το άντεκ, δούλα τερέν τύρικ. Ταπ τόπ, λούνενεν νεκα και σου πόγα, κενκένγια σε κενγκέ σου καγκ τόπ. Γουίς δό σε τέπ σοβίν κουάμ, αλίτε και εμ. Ου ταπ τόπ. Πως είλε το άτ, τα γες δότες τεμτεμ, γιούτε παν και εμ. Μεγαλειότατε, εκ μέρους του πληρώματος, λέω ότι είναι τιμή που μας καλοδέχεστε στην πόλη σας. Συγγνώμη, κυβερνητά. Κανείς δεν είπε ότι είστε καλοδεχούμενοι. Κύριε, κάναμε τόσο δρόμο για να βρούμε... Ξέρω τι ψάχνετε και δεν θα το βρείτε εδώ. Το ταξίδι σας ήταν μάταιο. Είμαστε ειρηνικοί ταξιδιώτες, επιστήμονες. Κι όμως έχετε όπλα. Με τα όπλα απομακρύνουμε. Εμπόδια που συναντάμε. Κάποια εμπόδια δεν απομακρύνονται με επίδειξη δύναμης. Γυρίστε πίσω, φύγετε από την Ατλαντίδα. Τώρα. Μεγαλειότατε, λογικευτείτε. Κύριε... Όχι τώρα, μικρέ. Ακούστε με σε αυτό, ας κάνουμε αυτό που λέει. Με όλο το σεβασμό, κύριε, ζητώ να μείνουμε μία νύχτα μόνο. Για να ξεκουραστούμε, να εφοδιαστούμε και να ταξιδέψουμε το πρωί. Πολύ καλά. Μια νύχτα. Και μόνο. Σας ευχαριστώ, μεγαλειότατε. Η καρδιά σου μαλάκωσε, κίντα. Πριν χίλια χρόνια θα τους σκότωνες αμέσως. Πριν χίλια χρόνια οι δρόμοι ήταν φωτισμένοι. Και ο λαός μας δεν γύριβε φαγητό στην άκρη μιας ερυπωμένης πόλης. Ο λαός το